Τι μου δίνει βάρα μου για μπορώ. Ήρθε στο καλαμέδι. Τι άλλο έτσι, Ναι, πιτάρα. δεν σου λέγεται βάρε, τώρα δεν είναι πέρα. Έκανε Το είδα πως έκανε. δεν έκανε σκληρό βάρεμα. Όχι, αλλά Νευρικό. Έχουν απόλυτο. Δεν είναι και ένα κιλό. Έτσι κι άλλο. Τι είναι. Είναι κάρφωσα. Τι, Λες και είναι κάρφωσα. δεν είναι κάρπος. Όχι. Πώς δεν βλέπω. Δες τώρα. Να βούξει. Και εδώ γύρισε. Είσαι πέρασε. Για να γιατί γύρισε τώρα. Γύρισε πάλι κάτω. Όχι, Δεν το βλέπω. Δεν είναι.